Φίλες και φίλοι του καναλιού, καλώς ήρθατε. Θα κάνουμε μία μοναδική ανάλυση, ερμηνεία για την πύλη που είναι στις 8-8, τώρα εδώ τον Αύγουστο κοντά. Το βίντεο λοιπόν ισχύει από τη στιγμή που το βλέπει κάποιος. Αν το δεις μετά από πάρα πολύ καιρό, δεν είναι τυχαίο, κάτι θέλει να σου πει. Εσύ λοιπόν που είσαι καινούριος και με βλέπεις για πρώτη φορά, κάνε την εγγραφή, πάτε το καμπανάκι δύο φορές για να βλέπεις όλες τις αναλύσεις μου και όλα αυτά τα οποία κάνω. Είμαι ο Ακάς και έχω και site επίσης, το akastaro.gr, στο οποίο εκεί υπάρχουν και δωρεάν παροχές, δωρεάν υπηρεσίες για να πειραματιστείς με πάρα πολλές επιλογές. Πάμε όμως στο θέμα μας. Πύλη. Έχουν ακουστεί πάρα πολλά πράγματα. Γράφουν πάρα πολλά πράγματα. Κάποιοι από εσάς μπορεί να μην τα πιστεύετε. Κάποιοι μπορεί να τα πιστεύετε. Κάποιοι μπορεί να αμφισβητείτε. Είναι λογικό. Να σας κάνω μια μικρή υπόθεση. Ας υποθέσουμε λοιπόν, ας φανταστούμε, ας βάλουμε το μυαλό μας, ότι βρισκόμαστε σε ένα πολύ ωραίο μέρος, έχει ησυχία, με ένα ωραίο ταβερνάκι, είμαστε μέσα στη θάλασσα, ηρεμία, φυσάει και λίγο, έχει και λίγη δροσούλα, δεν μας τρελαίνει ζέστη, τρώμε όμορφα, τρώμε τα καλαμαράκια μας, τρώμε τα αυτά, πίνουμε τα ουζάκια μας, τις μπύρες μας, δεν ξέρω, ο καθένας το κρασάκι μας. Δεν μιλάμε για αστρολογία. Παρ' όλα αυτά όμως η κουβέντα έρχεται στο εξής. Ναι παιδιά, έχουμε και 8-8. Σημαντικό. Αν κάποιος δεν ξέρει αστρολογία, τι θα σου έλεγε? Ποια θα ήταν μια νορμάλα, ας το πούμε, κουβέντα συζήτηση? Να προχωρήσουμε, να κάνουμε πράγματα, να ξεπεράσουμε εμπόδια και οτιδήποτε άλλο. Υγεία, απλά αυτά που ο καθένας ονειρεύεται. Εγώ θα βάλω και έναν-δύο ακόμα παράγοντες. Αυτή η πύλη, πραγματικά και αστρολογικά, σημαίνει υπενθύμηση. Όλες οι πύλες στην αστρολογία σημαίνουν υπενθύμηση. Υπενθύμηση του ονόματός σου, υπενθύμηση του χαρακτήρα σου, της προσωπικότητάς σου, υπενθύμηση της ενέργειάς σου, υπενθύμηση τι μπορώ να πετύχω, τι μπορώ να κάνω στη ζωή. Και αυτό που σου λέω δεν είναι αστρολογικό, αυτό που σου λέω είναι ανθρώπινο, έτσι. Μπορώ να πετύχω στη ζωή μου? Μπορώ να πετύχω αυτό το στόχο? Μπορεί ίσως να μην έχουμε μια ξεκάθαρη απάντηση. Και αστρολογικά και με ταρό μπορεί να έχουμε μια προσέγγιση, ας το πούμε, ή μια προβλεπτικότητα. Όμως, το σημαντικό είναι η υπενθύμηση και το άλλο κλειδί είναι η επιμονή. Σαν ζώδιο Λέων, να το πάρουμε τώρα λίγο, να το πούμε έτσι αστρολογικά, το ζώδιο του Λέοντα είναι η επιμονή στο στόχο. Σημαίνει βρε δεν πά να μου στείλετε. Ό,τι και να κατέβει, ό,τι εμπόδιο και να μου στείλετε, εγώ θα το ξεπεράσω. Είναι όντως μία ενέργεια μαχητή. Το λιοντάρι και σαν ζώο δηλαδή, είναι ένα και που μάλιστα και πολλές χώρες και πολλές περιοχές έχουν ως σύμβολό τους το λιοντάρι, δεν είναι τυχαίο, είναι η τόλμη, είναι η δύναμη, είναι η επιμονή. Είναι ότι είναι ατρόμητο, είναι ότι έχει δύναμη. Αυτό είναι και για τους ανθρώπους, έστω και συμβολικά. Τώρα, πάμε σε κάτι άλλο. Ο ήλιος και ο οροσκόπος, όπου συναντιόνται, υπάρχει, γίνεται η συνάντηση της πύλης για να ανοίξει, έχει κάποιες συγκεκριμένες μοίρες. Δεν θα σας μιλήσω πολύ για αυτές, θα σας πω κατευθείαν τα δύο κλειδιά. Το ένα είναι η δύναμη, δεν είναι τυχαίο. Η μοίρα, έτσι, οι μοίρες αλλάζουν βέβαια. Είναι η δύναμη και είναι και η αλχημία. Αυτές οι δύο μοίρες, σαν ταυτότητα, σαν όνομα, είναι η δύναμη και η αλχημία. Βάλε την αστρολογία κατά μέρος. Δεν θα ήταν και ανθρώπινο αυτό και στην κουβέντα που κάνουμε και που είπα προηγουμένως στο ταβερνάκι σαν ιστορία. Δύναμη για να ξεπεράσουμε εμπόδια. Να έχεις δύναμη ρε, να σε παλικάρι, να σε αμαζόνα. Αλχημία είναι λίγο περίεργο. Αλχημία όμως είναι, τι σημαίνει, ποιος είναι ο συμβολισμός? Είναι η αλλαγή, είναι το αλλάζω. Αλλάζω τη χημεία. Πρώτα απ' όλα αλλάζω τη χημεία του εαυτού μου απέναντι στα γεγονότα, στις καταστάσεις και στις ανθρώπους, έτσι. Η ζωή είναι μια άλλη χημεία. Με κάποιους θα ταιριάξουμε ανθρώπους, με κάποιους δεν θα ταιριάξουμε με τίποτα.
Με κάποιους μπορεί να αισθανθούμε και μίσος, με κάποιους μπορεί να μην τους θέλουμε, κάποιους να το παρεξηγήσουμε. Το ίδιο σημαίνει και με εμάς, έτσι. Κάποιοι θέλουν να μας γουστάρουν. Τι να κάνουμε, έτσι είναι. Κάποιοι μπορεί να μας το δείχνουν και με άκομψο τρόπο, μπορεί να είναι και επιθετικοί απέναντί μας. Ήρθε η στιγμή λοιπόν να δεις τι δύναμη βγάζεις εσύ από αυτή την αλχημία. Εντάξει, πάμε τώρα. Θα τα εξηγήσουμε. Ζώδιο. Θα δεις ζώδιο, οροσκόπο και αν γνωρίζεις που έχεις τον Λέοντα, κυρίως σε ποιον οίκο, αλλά εδώ από αυτήν την ανάλυση, ενώ να δεις τον Λέοντά σου σε ποιον οίκο τον έχεις για να μπορέσεις να διαβάσεις τον χάρτη σου λίγο. Εδώ όμως τώρα για να είμαι ξεκάθαρος, πάλι να το ξεκαθαρίσω, βλέπεις ζώδιο οροσκόπο. Αν δεν ξέρεις τώρα τον οροσκόπο σου, επέλεξε ένα αν θέλεις και στην τύχη. Ζώδιο οροσκόπο. Τι θα κάνουμε λοιπόν, θα κάνουμε πολύ ωραία πράγματα. Και να ξεκινήσω λοιπόν. Να δούμε. Θα τραβήξω μία κάρτα αριθμολογική, η οποία είναι την έχω προφτιάξει, γιατί χρειάζεται, γιατί αυτή η πύλη έχει και μία αριθμολογική ανάλυση για κάθε ζώδιο. Μπορούμε να βρούμε την αριθμολογική ανάλυση για κάθε ζώδιο, για τον κάθε άνθρωπο, υπάρχει μία τεχνική εν πάση περιπτώσει. Οπότε εδώ τι θα κάνουμε, εδώ λοιπόν για κάθε ζώδιο θα βγάλω τον αριθμό που βγαίνει με βάση αυτή την πύλη. Στη συνέχεια, ιδιαίτερες κάρτες του ταξιδευτή, του ιερού ταξιδευτή και μία κάρτα ταρό για να δούμε τις κύριες ενέργειες για κάθε ζώδιο. Εντάξει, και ξεκινάμε λοιπόν. Η πρώτη κάρτα που αντιστοιχεί αριθμολογική για το ζώδιο του κρυού είναι η καρμική ολοκλήρωση. Αυτή η πύλη λοιπόν σημαίνει ότι κάτι καρμικό αρχίζει και ολοκληρώνεται. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό γενικότερα, σαν διαδικασία, σαν νέο. Σου δίνει τη δυνατότητα, αγαπημένη μου κρυαρίνα, να ξεκαθαρίσεις καρμικά πράγματα, γεγονότα με συγκεκριμένους ανθρώπους και να ξεκαθαρίσουν και κάποιες καταστάσεις. Έχεις την ευκαιρία, πρόσεξε. Έχεις την ευκαιρία, εσύ έχεις την αλχημία, εσύ είσαι ο αλχημιστής, εσύ θα τα αλλάξεις, εσύ πρέπει λοιπόν ως καλός αλχημιστής να βρεις τη δύναμη και να αλλάξεις τη χημεία για να έρθει η καρμική ολοκλήρωση. Είναι πολύ σημαντικό. Η ενέργεια τώρα του ταξιδευτή που έρχεται εδώ να σου πει, του ιερού ταξιδευτή, είναι ότι κοίταξε να δεις, προχώρα με χάρη στη ζωή αλλά και με ευγνωμοσύνη, διότι έχει έρθει η στιγμή της χαράς. Έχει έρθει η στιγμή να απολαύσεις τη χαρά της ζωής. Εντάξει, εσύ θα το κάνεις. Εσύ λοιπόν πρέπει να βρεις τη χάρη και να φέρεις χαρά στη ζωή σου. Και μία κάρτα ταρό που σημαίνει ο πύργος. Ο πύργος έρχεται πάντα ως μήνυμα στη ζωή, ναι, να σου επιβεβαιώσει και να σου πει το εξής. Στη ζωή τα πράγματα πολλές φορές έρχονται ξαφνικά και απότομα γεγονότα. Είναι εκτός ελέγχου. Δεν μπορείς να τα βάλεις με το Θεό, δεν μπορείς να τα βάλεις με το σύμπαν, δεν μπορείς να τους νικήσεις, δεν μπορείς να τα βάλεις με δυνάμεις μεγαλύτερες από εσένα, διότι είμαστε όλοι, να το πω έτσι, απλοί άνθρωποι όπου πολεμάμε με τη δική μας μοίρα και το δικό μας πεπρωμένο και ο καθένας με το δικό του ριζικό, ας το πούμε. Από την άλλη, αυτό το οποίο σου εξασφαλίζει και σου λέει, τώρα είναι η στιγμή να ολοκληρώσεις πράγματα για να γεμίσει, ας το πούμε, και θετικά το κάρο. Ταύρος. Ο Ταύρος λοιπόν έρχεται, άμα ακούτε κάτι θορύβους εδώ του κουτούκου, είναι ο γάτος μου, είναι ο Μπλάκι. Αν το ξέρετε, οι πιο παλιοί μπορεί να το ξέρουν. Ο οποίος προσπαθεί να βρει, εδώ δίπλα μου τώρα, να βολευτεί, ξέρετε τώρα. Λοιπόν, είναι και λίγο παχουλούλης, προσπαθεί ο Κακομύρης από εδώ, από εκεί. Κάνει και το καμπανάκι που του έχω βάλει, κάνει και λίγο τα αυτιά του και λίγο από εδώ. Λοιπόν, ωραία. Έχει πέσει και έπρεπε. Στο ζώδιο του Ταύρου βγήκε αυτός. Λοιπόν, πάμε. Τέσσερα αριθμός, τέσσερα στο ζώδιο του Ταύρου. Ο αριθμός τέσσερα σημαίνει χτίζω, οργανώνω, μελετάω, αλλά έχω και εδώ την αντοχή που χρειάζεται, την ψυχική αντοχή, για να πετύχω πράγματα και στόχους. Αυτή η πύλη λοιπόν, αυτή η υπενθύμηση της πύλης, σου λέει αλχημικά
Και εδώ σου λέει, βρες δύναμη Ταύρε, να διατηρήσεις κάποια πράγματα, να προχωρήσεις, αλλά και να χτίσεις κάτι συμβολικό, έτσι. Ναι, μπορεί να είναι και κυριολεκτικό, μπορεί να είναι το χτίσιμο μιας σχέσης, μιας εμπιστοσύνης. Από την άλλη, με την όμορφη κάρτα του ιερού ταξιδευτή, είναι ότι όλα τα πάντα στη ζωή είναι πιθανά. Αυτό σου λέει αυτή η πύλη. Μεγάλε, μεγάλη. Όλα είναι πιθανά στη ζωή. Έτσι είναι. Επέλεξε όμως, διότι έχεις τη δυνατότητα να επιλέξεις το δικό σου μονοπάτι, με το δικό σου μοναδικό τρόπο. Προσέξτε. Εδώ επειδή κάνουμε ζώδια και οροσκόπους. Δεν σημαίνει ότι όλοι όσοι είστε ζώδιο Ταύρος, είστε όλοι ίδιοι και ίδιες. Ξεκάθαρα. Δεν σημαίνει επίσης ακόμα και αν συμπίπτει να έχετε το ίδιο ζώδιο και τον ίδιο οροσκόπο, να είστε ακριβώς το ίδιο άνθρωποι. Παίζουν πάρα πολλά ρόλο. Η αστρολογία έχει μια πολυπλοκότητα η οποία ταιριάζει με την ψυχολογία, προσωπικότητα, χαρακτήρα, πολυπλοκότητα ενός πραγματικού ανθρώπου. Το ξεκαθαρίζω. Πάμε όμως να δούμε εδώ. Ότι όλα είναι πιθανά στη ζωή. Επέλεξε το μονοπάτι σου. Ναι, δεν είναι το ίδιο για όλους τους Ταύρους και τις Ταυρίνες. Παρ' όλα αυτά όμως, επιλογές. Και μια πολύ όμορφη κάρτα που βγαίνει, κλείσιμο. Κλείσιμο. Αυτή η πύλη έρχεται να σου υπενθυμίσει και να σου πει: είσαι μάγκας, μάγκισσα, Ταύρε μου. Είσαι καλός αλχημιστής. Είσαι. Γιατί? Γιατί έχεις σοφία. Γιατί έχεις γνώσεις. Γιατί έχεις υπομονή και ξέρεις πολύ καλά ότι όλες οι απαντήσεις βρίσκονται μέσα σου. Να μια υπενθύμηση. Ζώδιο δίδυμη. Αριθμός 5. Αλλαγές επί αλλαγών. Δεν θα σας αρέσει. Το ξέρω που τα ακούς. Είμαστε στο ταβερνάκι και μιλάμε. Και συζητάμε. Και τα λέμε. Μα μου αυτό εκείνο τα άλλο. Η ζωή είναι απρόβλεπτες αλλαγές. Η ζωή έχει αλλαγές τις οποίες πολλές φορές και εμείς δεν μπορούμε να τις ελέγξουμε. Έτσι είναι. Εσύ μπορεί να γουστάρεις κάποιον να τρελαίνεσαι. Αυτός μπορεί όχι τόσο πολύ. Μπορεί να έχεις μια πάρα πολύ όμορφη σχέση και ξαφνικά βλέπεις σημάδια περίεργα. Έτσι είναι η ζωή. Δεν μπορείς να ελέγξεις τον άλλον. Την ψυχοσύνθεσή του. Υπήρχε στην αρχή πάθος αυτό, όταν το άλλο του πέρασε. Όχι, όχι, σε θέλει, σε γουστάρει, αλλά δυσκολεύεται. Δυστυχώς έτσι είναι τα πράγματα και πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι. Όμως η αλλαγή στη ζωή είναι και θετική. Διότι οι αλλαγές στη ζωή μας οδηγούν εκεί που πρέπει να είμαστε. Και μιλάω τώρα σε normal πράγματα. Μην μου πείτε για δύσκολες καταστάσεις, τρομακτικές καταστάσεις, πολέμους, βίες κτλ. Εννοούμε τώρα για φυσιολογικά πράγματα. Εντάξει, να το προσεγγίσουμε ως εκεί. Και εκεί έχω ξαναπεί, το έχω ξαναπεί, υπάρχει ερμηνεία. Δεν θέλω όμως σε αυτή την ανάλυση να βάλω αυτόν τον παράγοντα μέσα. Για να δούμε με την κάρτα του ιερού ταξιδευτή. Πού πηγαίνεις εσύ ρε παιδί μου και πηγαίνεις με τις ευλογίες του ουράνιου τόξου. Ότι ξέρεις κάτι, έχεις ευλογίες στη ζωή σου, προχωράς, μη φοβάσαι, προχώρα διότι ναι, έχεις καθοδήγηση και μπορείς να βρεις τη διαδρομή σου σε αυτή τη ζωή γενικά. Αυτή η πύλη αυτό σου λέει, έχεις ευλογίες, τι φοβάσαι, έχεις προστασίες. Και βγαίνει εδώ πέρα και μια κάρτα με έναν βασιλιά κούπα, μπορεί ένας πατέρας, ένας παππούς, μπορεί ένας άνθρωπος ο οποίος είναι όριμος για εσένα, είναι εκεί και σε συμβουλεύει ορθά και με τη σοφία του και με την αγάπη του που έχει για σένα. Δεν είναι τύχη, έχει βγει πάλι εδώ αριθμός 5 σε αυτή την κάρτα, αλλά όμως, κοίταξε να δεις, υποστήριξε τον εαυτό σου, αγάπησε τον εαυτό σου, σου λέει αυτός εδώ πέρα ο τύπος, είναι το κύριο μήνυμα. Ζώδιο καρκίνος. Έχει βγει ο αριθμός 2. Εδώ η κάρτα λέει patience, που σημαίνει υπομονή, αλλά ο αριθμός 2 σημαίνει και σχέσεις, σημαίνει το άλλο μου μισό. Σημαίνει και δίδυμες φλόγες και αδελφές ψυχές. Έχουν κάποιες διαφοροποίησεις, έχουν και κοινά, αλλά και έχουν και κάποιες διαφοροποίησεις. Εγώ το βάζω τώρα απλά στο τραπέζι. Ο αριθμός 2 σημαίνει και συνεργασία. Ο αριθμός 2 σημαίνει και τα βρίσκω. Ο αριθμός 2 σημαίνει και υπομονή με κάποιον άνθρωπο. Ο αριθμός 2 σημαίνει και σε καταλαβαίνω, σε κατανοώ ή τουλάχιστον θέλω να σε καταλάβω και κάνω προσπάθειες για να σε καταλάβω. Άρα το αλχημικό σου πρότυπο εδώ είναι το μαζί. Είναι το συν. Είναι δηλαδή
Πηγαίνουμε μαζί, συμπορευόμαστε. Η κάρτα η οποία βγαίνει είναι ότι, κοίταξε να δεις, ευτυχία, αγάπη, και το άλλο που σημαίνει εδώ είναι ότι άνοιξε την καρδιά σου στη χαρά της ζωής. Έχεις πολύ μεγάλη ανάγκη, αλχημικά, με κάποιο τρόπο, να βρεις, να ξαναβρεις αν θέλεις, τη χαρά της ζωής. Κάτι σε πιέζει, καρκίνε μου, εσένα, έτσι, και νιώθεις λίγο ότι δεν παίρνεις όση χαρά θα ήθελες από τη ζωή. Και μία κάρτα η οποία έρχεται εδώ, που έχει να κάνει με σχέσεις, κυρίως ζυγός είναι αυτό το ζώδιο που κυβερνάτε, από αυτή την, που η κάρτα κυβερνιέται, αλλά βέβαια και από τα υπόλοιπα ζώδια του αέρα, ο ζυγός πάντα έχει να κάνει με τις σχέσεις των ανθρώπων. Εδώ έχει βγει πάλι ο αριθμός 2 λοιπόν. Δυσκολεύεσαι λίγο να πάρεις αποφάσεις, δυσκολεύεσαι ίσως να δεις ξεκάθαρα, σου λέει όμως η κάρτα, κοίταξε να δεις, συντονίσου με τις ενέργειες της νέας σελήνης, της νέας σελήνης, στοχάσου λίγο, άρχισε λιγάκι μέσα σου να ακούς τη διέστησή σου, την εσωτερική σου φωνή και θα βρεις τις απαντήσεις. Χρειάζεται όμως εδώ να πάρεις, να έχεις τη δύναμη να πάρεις κάποιες αποφάσεις. Εντάξει. Πάμε στο ζώδιο του Λέοντα που έχει και την τιμητική του. Εδώ έχει βγει 2 φορές το 8. Καθόλου τυχαίο. Λοιπόν, σας έχω πει, βγαίνουμε έναν ιδιαίτερο τρόπο αριθμολογικό για να βγάλουμε αριθμούς από αυτή την νέα, από αυτή την πύλη στο Λέοντα. Εδώ σημαίνει αφθονία. Να ξεκαθαρίσω κάτι. Αφθονία δεν είναι μόνο ύλη. Δεν σημαίνει έχω πολλά λεφτά. Δεν σημαίνει έχω πολλά σπίτια. Γιατί δυστυχώς αυτό είναι και ένα λάθος πρότυπο και μάλιστα είναι και πλάνη. Κάποιος μπορεί να είναι ευτυχισμένος αν δεν έχει και πολλά λεφτά. Φυσικά και μπορεί, εννοείται. Η αφθονία εδώ που μιλάει είναι η αλχημική αφθονία, είναι η πνευματική αφθονία. Να είσαι ένας άνθρωπος άξιος απέναντι στον εαυτό σου πρώτα. Να είσαι αυστηρός με τον εαυτό σου. Και ο αριθμός 8 έχει μια πολύ ισχυρή ενέργεια, δύσκολη ενέργεια, δεν δαμάζεται εύκολα. Γιατί είναι ο αριθμός 88 και η κύρια αριθμή είναι κύριος αριθμός, έτσι λέει. Γιατί οι διπλοί αριθμοί που είναι όμοιοι, 88, 77, 33, 11, είναι δύσκολοι αριθμοί. Πρέπει να δαμαστούν πραγματικά. Αυτό είναι και το μήνυμα της αριθμολογίας που μαθαίνουμε κι εμείς. Αλλά είναι να βρεις τον εαυτό σου, αγαπημένο μου. Να βρεις την πνευματικότητά σου, την αλχημία σου. Τον τρόπο με τον οποίο θα καταφέρεις να κάνεις, να φέρεις αφθονία στη ζωή σου. Αγάπη, πολύ αγάπη. Να πάρεις και να δώσεις. Φροντίδα, έτσι. Υποστήριξη. Δεν είναι αφθονία να έχεις ανθρώπους να σε στηρίζουν. Εμπιστοσύνη, αλληλεγγύη. Βάλε και άλλα πράγματα. Αυτά είναι αφθονία και είναι υπεραρκετά. Η ιερή κάρτα του ταξιδευτή έρχεται λοιπόν για να σου μιλήσει ότι είσαι και ένας μύστης και μυστικός θεραπευτής με πολύ ισχυρές θεραπευτικές ενέργειες οι οποίες βγαίνουν από και προς εσένα. Δεν είναι τυχαίο γιατί όντως ο αριθμός 8 σε υψηλή οκτάβα, σε υψηλή δόνηση είναι ο ισχυρός πνευματικός θεραπευτής που είναι και συνδέεται βεβαίως και με τον Χριστό. Μην το ανακατέψω περισσότερο, μην χαθούμε, όπου θεραπεύει. Και εσύ ενώνεσαι, συνδέεσαι με αυτές τις ισχυρές θεραπευτικές ιδιότητες. Μία κάρτα λοιπόν που θέλουμε να ρίξουμε εδώ είναι το 10, να τη αφθονία, πάλι με άλλο τρόπο και σε ύλη. 10 πεντάκτημα. Ωραία, συνδέεται κυρίως με το ζώδιο της Παρθένου, από τα ζώδια της Γης, αφορά βεβαίως και τα υπόλοιπα ζώδια της Γης, θέλει να σου πει ότι όλα έρχονται αυτή τη στιγμή να ανθίσουν εφόσον έχεις βάλει τη σοφία σου και την πνευματικότητά σου. Εδώ σημαίνει και επίτευξη στόχων. Έχεις δύναμη, εδώ στο γήινο πεδίο, γιατί πέρα από τα πνευματικά είναι πολύ καλά όλα αυτά, αλλά χρειάζεσαι, ναι, και την ύλη και το χρήμα και την εσωτερική επιθυμία και να προχωρήσεις και να προοδεύσεις και να πετύχεις πράγματα. Είναι αλχημικά και δυναμικά μέσα στο πεδίο σου. Παρθένο στο ζώδιο. Έχει βγει ο αριθμός 66. Άλλος ένας δύσκολος πνευματικός αριθμός, κυρίαρχος αριθμός,
Όπου, όπως είπα και προηγουμένως, αν το ακούσατε, είναι δύσκολο να δαμαστεί ο αριθμός αυτός. Πολύ γρήγορα να σας το εξηγήσω. Ο 66 είναι κυρίαρχος αριθμός. 66 είναι η υψηλότερη οκτάβα. Στην ουσία είναι η πρόκληση του ανθρώπου να ζήσει σε αυτή την υψηλή οκτάβα. 66 είναι δύο φορές το 6. Είναι ένας αριθμός φροντίδας, έκφρασης, αγάπης, υγείας, θεραπείας, υψηλής θεραπευτικής δυνατότητας. Εντάξει. Δεν την έχουν όλοι οι άνθρωποι και δεν μπορούν να την αγγίξουν όλοι οι άνθρωποι αυτή τη θεραπευτική δυναμική. Γι' αυτό πέφτουν και πάνε στο 12 και πάνε στο 3. Δεν είναι κακός αριθμός, αλλά πώς να συνδυάσεις τώρα, βάλετε πόσους αριθμούς έχουμε βάλει, 66, 12, 3. Ήδη άρχισε και γίνεται δύσκολο. Αλλά από την άλλη όμως, έρχεται να σου μιλήσει και να σου πει όμως ότι ως ζώδιο θεραπείας, ναι, γιατί το είναι κατεξοχήν ζώδιο θεραπείας, έχεις όλες τις δυνατότητες να θεραπεύσεις τον εαυτό σου, αλλά και άλλους ανθρώπους, και όχι μόνο αυτό, να τους καταλάβεις, να τους κατανοήσεις. Και η πύλη λοιπόν σου μιλάει για υψηλή, να σου το πω μάλλον, πολύ δυνατή θεραπεία, πολύ δυνατή θεραπευτική ικανότητα, πρώτα προς τον εαυτό μας. Η ιερή κάρτα του ταξιδευτή είναι ότι, κοίταξε να δεις, έχεις και χώρο και πεδίο και μέρος στο οποίο μπορεί να αισθάνεσαι μεγάλη ασφάλεια, αλλά όλες οι απαντήσεις είναι μέσα σου. Και ταιριάζει πάρα πολύ με την κάρτα ταρό του Ερημίτη, όπου είναι το φαναράκι το οποίο φωτίζει γύρω-γύρω, διότι μπορείς να γίνεις ένα φωτεινό πλάσμα για τους γύρω ανθρώπους. Σε γνώσεις, σε ψυχοσύνθεση, σε υποστήριξη, σε κατανόηση, σε αγάπη, έτσι. Και εδώ τι άλλο έχουμε? Εδώ έχουμε άλλον έναν αριθμό 9, ο οποίος όμως δεν είναι και τόσο, να σου το πω έτσι, θετικός. Όμως το 9 ξυφών έρχεται να σου πει ένα πράγμα. Με το να ανησυχείς μόνο δεν αλλάζει τίποτα. Με το να κάθεις και να ανησυχείς και μόνο να ανησυχείς δεν αλλάζει καμία κατάσταση. Πρέπει να αποφασίσεις πραγματικά ποια θα είναι τα επόμενα βήματά σου, σου λέει αυτή η πύλη. Αποφασιστικότητα. Η αλχημία σου δεν είναι στεναχώρια. Η αλχημία σου είναι κλείνω κύκλο, κλείνω τις στεναχώριες μου, κάνω κάτι γι' αυτό, προχωράω, αφυπνίζομαι, ενδυναμώνομαι. Ζώδιο ζυγός. Και εδώ βγαίνει ο αριθμός 77. Πνευματικότητα. Όντως, στην αρχαία μυστική αστρολογία, αυτό εδώ πέρα το συμβολάκι, το βλέπετε? Αυτό το συμβολάκι στην ουσία ήταν σαν ένα πιρούνι, που όντως είναι, το κρατάς έτσι, που κάνει μια ιδιαίτερη δόνηση, με σκοπό να θεραπεύει μέσω ήχου. Το ζώδιο ζυγός βεβαίως έχει να κάνει με τις σχέσεις, έχει να κάνει με τις επιλογές, έχει να κάνει και με τη δικαιοσύνη, έχει να κάνει με το ζυγίζω τα πράγματα, βάζω σε μια ισορροπία. Η πνευματικότητα που λέει εδώ είναι ότι είσαι ένας αλχημιστής, αγαπημένα αγαπημένα, μια αλχημίστρια η οποία μπορεί σε αυτό το διάστημα να σου ανοίξει και ένα άλλο πεδίο και μια άλλη πηγή ή μια άλλη πόρτα της πνευματικότητάς σου, να αντιληφθείς ότι είσαι ένα πολύ δυνατό πνευματικό πλάσμα, ότι μέσα σου έχεις πολύ εσωτερική δύναμη και να ανακαλύπτεις την αλήθεια. Πόσο στο ακριβώς, πρόσεξε. Εδώ που λέει discovering the truth, σημαίνει ότι όντως το ζώδιο ζυγός είναι και το ζώδιο της δικαιοσύνης, έτσι. Είναι και το ζώδιο που κρατάει τη ζυγαριά και ζυγίζει και έχει, δηλαδή ο καθένας θα πάρει αυτό που του αξίζει. Αυτή είναι το νόημα. Και εδώ λοιπόν είναι να ανακαλύψεις την αλήθεια. Ότι κοίταξε να δεις, εσύ πραγματικά στέκεσαι αυτή τη στιγμή σε ένα μονοπάτι στο οποίο ανακαλύπτεις αλήθειες. Ενώ εδώ αυτός δείχνει άλλη διαδρομή, εσύ πηγαίνεις στη δική σου διαδρομή, διότι εκεί είναι η δική σου η αλήθεια, και αυτό για να το πετύχεις σημαίνει υψηλή πνευματικότητα. Αν δες, πίστεψέ το. Εντάξει. Είσαι έτοιμος, έτοιμη να ανακαλύψεις πολλές αλήθειες, γήινες αλήθειες, πραγματικές αλήθειες, έτσι, σε αυτή τη ζωή. Πολλές διαπιστώσεις. Και βγαίνει και ένας μπαστουνάτος βασιλιάς εδώ, βασιλιάς μπαστουνιών,
χρησιμοποίησε τη δύναμή σου, την υψηλή σου ενέργεια για να προχωρήσεις, να πετύχεις πράγματα, έχεις πολύ σοφία, πολύ διέστηση, πολύ ενέργεια, συντονίσουμε αυτές τις ενέργειες, σου λέει εδώ, και προχωράς με απίστευτη δύναμη και ορμή. Σκορπιός, ολοκλήρωση. Ή κάτι πρέπει να ολοκληρωθεί ή κάτι το ολοκληρώνεις. Εσύ από μόνος. Οι ολοκληρώσεις πολλές φορές είναι δύσκολες, είναι επίπονες. Ο αριθμός 9 είναι ένας πολύ ζώρικος αριθμός στην αριθμολογία. Δεν είναι καθόλου εύκολος. Όλοι οι αριθμολόγοι προσπαθούν να δώσουν μια έννοια θετικής εξέλιξης για τον αριθμό 9. Ο αριθμός 9 περιέχει όλους τους προηγούμενους αριθμούς, από το 1 έως και το 8. Και αν προσθέσω το 1 και το 8 πάλι μου κάνει 9. Λοιπόν, τέλος πάντων. Αλλά είναι η στιγμή όπου ολοκληρώνονται κάποιες διαδικασίες για εσένα. Αυτό είναι πολύ θετικό. Είναι πολύ καλό. Προετοιμάσου όμως, διότι ναι, μπορεί να υπάρχει και λίγο δράμα. Από την άλλη, είσαι έτοιμος, έτοιμη να περάσεις μέσα και πέρα από γέφυρες από τις οποίες ήρθε η στιγμή συγχρονικά να επουλώσεις τυχόν τραύματα, να θεραπευτείς, να συνδεθείς με ανθρώπους, να μπλεχτείς, και το λέω με την καλή την έννοια, με ανθρώπους, αλλά και να απελευθερώσεις ό,τι πλέον δεν σου χρειάζεται και δεν είναι χρήσιμο καθόλου στη ζωή σου. Και σε δυσκολεύει. Ήρθε η ώρα να τελειώνει αυτό το πράγμα. Και ήρθε η ώρα εσύ να κάνεις τη δική σου πορεία και συντονίζεσαι πάρα πολύ καλά φυσικά και με τη σελήνη, την παντσέλινη μου. Εδώ έχει βγει μια αυτοκράτηρα, πολύ δύναμη, πολύ σοφία, αποφασιστικότητα, θετικές εξελίξεις, να είσαι, λέει εδώ, πρόσεξε να δεις, ναι, όχι, μου ήρθε τώρα φλασιά. Δεν θα πω ονόματα και τέτοια, αλλά επιτρέψε να το πω. Πώς είναι μία στο TikTok που λέει, είμαι καλά, περνάω καλά, και κάνει και NLP, είμαι φανταστικά, είμαι, λοιπόν. Άντε τώρα εσύ να έχεις μία τρελή μέρα και να ακούσεις αυτό εδώ, είναι να σπάσεις το κινητό, λοιπόν. Εδώ υπάρχει μία, θα σας πω, εδώ τι γίνεται, εδώ υπάρχει το εξής. Άλλο το είμαι χαρούμενος. Είμαι χαρούμενος που είναι χαζοχαρούμενο εντελώς. Και είναι άλλο μέσα μου αρχίζω και το χτίζω και λέω όχι ρε μεγάλε, όχι ρε μεγάλη. Έχω δικαίωμα στη χαρά. Κάτι θα κάνω γι' αυτό. Το πιάνεις. Είναι άλλο είμαι χαρούμενος. Δεν με πιάνει τίποτα. Είμαι χαρούμενος. Παίρνω χάπια. Είμαι χαρούμενος. Α, όλα καλά και φωτεινά και είμαι πανέμορφος. Όχι, αυτό είναι μια προτροπή, αν θέλεις, είναι ένα μάντρα, ένα μπλα που λέμε, ένα αιμονικό, το οποίο δεν ισχύει πάντα. Και περισσότερο μπορεί να μην κάνει και τίποτα και λες, δεν έχει νόημα. Όχι. Το είμαι χαρούμενος, φυσικά, μπορείς να το χτίσεις, δεν είναι εύκολο, διότι το μυαλό μας πάντα μας μπερδεύει, γι' αυτό και αυτή η Βασίλισσα έχει αυτό το σκύπτρο στο μυαλό της, που σημαίνει έχουν γνώση, που λένε οι φύλακες, ξέρω πολύ καλά τι συμβαίνει. Και έχει φυσικά και έναν αυτοέλεγχο. Αυτοέλεγχος όχι με την έννοια του control freak που λένε, δηλαδή ότι θέλω να τα ελέγχω όλα μέχρι τον υπερθετικό βαθμό. Εδώ σημαίνει ότι φροντίζω για την ευτυχία μου και θα το κάνω με τέτοιο τρόπο που θα βγαίνει υγεία. Θα γίνει με έναν υγιές τρόπο. Εντάξει. Τοξότης. Για σας τους τοξότες έχει βγει ο αριθμός 3. Είναι η δημιουργικότητα και η έκφραση. Ο αριθμός 3 στην αριθμολογία είναι ο αριθμός της ενέργειας γενικά. Εντάξει. Η ενέργεια δεν είναι κάτι, μα να σας το πω, άπιαστο. Η ενέργεια έχει πολλές εκφράσεις και εκφάνσεις. Η ενέργεια κυρίως, να σας το πω, σημαίνει πληροφορία. Εντάξει. Παίρνω την πληροφορία. Τι μπορεί να είναι η πληροφορία τώρα, θα μου πείτε. Η πληροφορία είναι έχω μια εσωτερική διέστηση. Πληροφορία είναι έχω δει ένα όραμα, ένα όνειρο. Ή κάτι μέσα μου χτυπάει ένα καμπανάκι και μου λέει μην πας εκεί, μην πας εδώ, μην το πεις, μην μιλήσεις. Και πολλές φορές δεν λέμε αχ να κρατάγα το στόμα μου κλειστό, ε. Δεν ακούσαμε την εσωτερική φωνή που έλεγε ρε μεγάλε μην το πεις, για κάποιο λόγο. Δεν λέω να μην μιλάμε ποτέ, δεν λέω αυτό, αλλά λέμε ότι εδώ τώρα συνδέεσαι με εκείνες τις εκφραστικές ικανότητες που φέρουν και λόγο, άρα και αλήθειες. Αλχημικές αλήθειες λοιπόν για σένα το ξόδι.
και μία περίοδος πολύ αλχημική, μυητική, η οποία κατάλαβες πόση δύναμη έχεις. Η κάρτα του ιερού ταξιδευτή έχει να σου πει ότι έχεις κάνει ένα breakthrough. Τι σημαίνει breakthrough? Breakthrough σημαίνει... Συγγνώμη μισό λεπτό γιατί μπορούσα να φταρνιστώ. Ένα λεπτό. Ωραία. Breakthrough τι σημαίνει? Σημαίνει επανάσταση εσωτερική. Σημαίνει ξεπέρασα πράγματα. Προχώρησα. Προχώρησα πέρα από κάθε προσδοκία. Έκανα και μπορώ να κάνω πολλά πράγματα στη ζωή μου τα οποία θα μου δώσουν αυτό το διαφορετικό που θέλω να αισθανθώ και ίσως και το είδος της περιπέτειας που θέλω να στοξότης και μια τοξοτήνα. Και τι συνδέεσαι με την εσωτερική σου δύναμη? Ένα εξαιρετικό χαρτί, μια εξαιρετική πληροφορία, που είναι και το λέον εδώ, η δύναμη. Καθαρά κάρτα λέοντα, αυτή η κάρτα κυβερνάται από το ζώδιο του λέοντα. Δεν ξέρεις, σου λέει η πύλη εδώ, τη δύναμή σου, μέχρι να την τεστάρεις. Πολλές φορές λέμε δεν θα τα καταφέρω. Κάτσε ρε μεγάλη, μισό λεπτό. Εντάξει, δεν θα σε βάλουμε και να πιλωτάρεις αεροπλάνο με τη μία. Αλλά αν δεν δοκιμάσεις τις δυνατότητες σου, θα καταλάβεις που βρίσκεσαι. Θα καταλάβεις ποια είναι η δυναμική σου. Αυτό είναι και η ζωή μας. Μας τεστάρει δυστυχώς ή ευτυχώς. Εντάξει, okay, έτσι είναι τα πράγματα, να το πω λίγο ρεαλιστικά. Η ζωή, το σύμπαν, τι να σου πω, ο Θεός, μας τεστάρουν συνέχεια. Οι καταστάσεις, οι άνθρωποι, δεν είναι για κακό. Γιατί πολλές φορές εκεί το πηγαίνουμε. Όχι. Είναι για καλό. Είναι για να μάθουμε. Είναι για να ενδυναμωθούμε. Και μόλις καταλάβεις πώς παίζεται το παιχνίδι της ζωής, η αλχημική ικανότητα που σου λέει εδώ αυτή η κάρτα είναι να νιώθεις αυτοπεποίθηση, να νιώθεις κουράγιο, εσωτερική δύναμη. Ζώδιο εγώ καιρός. Εδώ έχει βγει ο αριθμός 8, σκέτο 8. Το manifestation που λέει εδώ είναι έχω την ικανότητα να υλοποιώ τις επιθυμίες μου και τις ευχές μου, όντως. Το ζώδιο εγώ καιρός είναι ο μύστης, ο πιο μεγάλος μύστης του ζωδιακού κύκλου. Δεν το αναλύω περισσότερο και μάλιστα και οι αρχαίοι δάσκαλοι, οι διδάσκαλοι που έχουν ασχοληθεί με αυτά, για τον εγώ καιρό υπάρχουν και μάλιστα κάποιες μυστικές ονομασίες, δεν επιτρέπεται να τις πούμε, για κάποιο λόγο υπάρχουν όλα αυτά, οι οποίες θέλουν να δείξουν αυτή τη δύναμη που έχει αυτό το ζώδιο. Αλχημικά, αυτό το ζώδιο έχει μια ικανότητα. Θα σας την πω. Ένα κλειδί. Διαστρεβλώνει το χρόνο. Όταν λέω διαστρεβλώνει το αρνητικά, μπορούν, όχι όλοι, δεν είναι όλοι εγώ καιροί έτσι, είναι οι περισσότερο αφυπνισμένοι. Καταλαβαίνουν ότι μπορούν να το κάνουν και έχουν αυτή τη δύναμη. Γιατί υπάρχουν και εγώ καιροί οι οποίοι είναι... Λοιπόν, διαστρέβλωση του χρόνου σημαίνει σταματάω το χρόνο. Θα μου πεις τώρα, μα είναι δυνατόν, τι είναι αυτά που μας λες. Για τους ανθρώπους οι οποίοι είναι περισσότερο, το λέει και η αστρολογία βεβαίως, περισσότερο συνειδητοποιημένοι, έχει μια ικανότητα εγώ καιρός, με την υπομονή του, με τη σταθερότητά του, να περιμένει και αυτή η υπομονή τον δικαιώνει. Και έρχεται η στιγμή που εκεί όλοι τον είχαν ξεγράψει, ξαφνικά ανεβαίνει. Και του χαμογελάει η τύχη. Γιατί έχει ως κυβερνήτη τον Κρόνο και ο Κρόνος έχει πολλές ιδιότητες. Δύο ιδιότητες έχει. Άλλος αλχημικός πλανήτης, μεγάλος. Ο Κρόνος έχει λοιπόν το εξής, δύο πράγματα. Το ένα είναι σου δίνει χρόνο, σου λέει παιδί μου πάρ το χρόνο σου. Θα τον μειώσω για σένα λίγο για να πετύχεις τους στόχους σου. Και όταν τους πετύχεις, πρόσεξε, ο Κρόνος δεν θα φάει τα παιδιά του, θα τα επιβραβεύσει. Πέρα από αυτό όμως, εδώ αυτό το οποίο θέλει να σου πει, για σένα εγώ και εγώ και Ρίνα, είναι ότι έχεις την ικανότητα να υλοποιήσεις τα όνειρά σου. Να πετύχεις. Ο χρόνος, να το πω και λίγο διαφορετικά, είναι πάντα με το μέρος σου. Έχεις την ικανότητα της διαχείρισης, να το πω έτσι σωστά, του χρόνου.
Και μια άλλη κάρτα από διαφορετικό deck, το οποίο τι λέει? Λέει θαύματα. Κάτσε να δεις τώρα. Αυτή η πύλη έρχεται και σε συνδέει και σου λέει μεγάλε, μεγάλη. Θαύματα. Να αναμένεις ότι πολλά θαυμαστά ίσως γεγονότα θα αρχίσουν να έρχονται στην επιφάνεια για εσένα και να υλοποιούνται. Αυτό τώρα τι είναι? Αυτό τώρα είναι, θα μου πεις, ισχύει για όλους? Δεν λέω ότι ισχύει για όλους. Ισχύει για τους συνειδητοποιημένους. Ισχύει για αυτούς οι οποίοι το πιστεύουν. Ισχύει για αυτούς οι οποίοι θα ακούσουν την ανάλυση σε μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Και ισχύει για αυτούς οι οποίοι θέλουν να το πιστέψουν. Η ζωή από μόνη της είναι ένα θαύμα. Το γεγονός ότι είσαι όρθιος όρθια και παίρνεις αποφάσεις και προχωράς και ξυπνάς είναι ένα θαύμα. Το γεγονός ότι ζεις, έχεις ένα σώμα, ότι κάνεις πράγματα είναι ένα θαύμα αυτό. Αλλά δεν το καταλαβαίνει. Το γεγονός ότι θα πας, ας το πούμε, στην καφετέρια της γειτονιάς σου που το πρωί, να πάρεις το καφεδάκι σου με την τυρόπιτα. Θα πιεις τον καφέ σου, θα φας την τυρόπιτά σου. Είναι ένα θαύμα. Πολλές φορές συνδέουμε το θαύμα με κάτι μεγάλο, κάτι extreme. Όχι, είναι τα μικρά θαύματα της ζωής. Και εσύ, εγώ και έχεις την ικανότητα να το πετύχεις. Έχεις πολύ ισχυρές μαγικές αλχημικές δυνάμεις. Και βεβαίως, κοίταξε να δεις, έρχεται εδώ να ξέρεις ότι αναγκάστηκες στο παρελθόν να κλείσεις κεφάλαια με πάρα πολύ δύσκολο τρόπο. Ίσως υπήρξαν και κάποιοι θάνατοι, πραγματικοί θάνατοι ανθρώπων και προσώπων, οι οποίοι σε πλήγωσαν, όπου σε άφησαν με ένα γιατί να συμβαίνει, γιατί να συμβεί σε μένα. Δεν συμβαίνει σε εσένα, συμβαίνει σε όλους τους ανθρώπους. Όμως, εδώ έχει να σου πει ότι ένας κύκλος ολοκληρώνεται πάντα. Έχεις να μάθεις πάρα πολλά. Εδώ το ζώδιο Σκορπιός είναι μεταμορφωτικό, διότι τα σκληρά γεγονότα μας μεταμορφώνουν, μας δυναμώνουν, μας κάνουν συνειδητοποιημένους και να καταλάβουμε την αξία της ζωής. Αυτή η κάρτα, ξέρεις τι λέει εδώ? Έχει ένα μήνυμα. Πολλές φορές στα ταρό δεν το αναφέρουμε εμείς οι αναλυτές. Αλλά η κάρτα αυτή έχει ένα θετικό μήνυμα. Ζήσε γιατί έρχομαι. Αυτό σου λέει. Ζήσε τη ζωή σου, εγώ και εγώ και Ρίνα, διότι κάποια στιγμή όλα τα πράγματα, τι να κάνουμε, τελειώνουν όλοι, θα φύγουμε από αυτή τη ζωή. Αυτό είναι de facto, τελείωσε. Εντάξει. Όσο και αν κάνουμε, δεν ξέρω τι, πολεμάμε, εδώ τελειώνει. Κάποια στιγμή τελειώνει. Οπότε μιλώντας με αυτό εδώ, σημαίνει ότι περνάς σε μία νέα φάση, κάτι παλιό που και σάπιο κιόλας και άρρωστο. Μπορεί να είναι και άρρωστο, μπορεί να είναι μια άρρωστη εργασία και να βρεις κάτι καινούργιο να είναι πολύ καλύτερο. Μια άρρωστη σχέση, έτσι. Άρρωστη είναι εδώ, αρρώστια. Μια σχέση που έχει πεθάνει, μια εργασία που έχει πεθάνει ή σε πεθαίνει. Ήρθε η στιγμή να αλλάξει. Έχεις πολύ μεγάλη δύναμη, αγαπημένη εγώ και με αυτό εδώ πέρα το 13-104 σημαίνει καρμικά γεγονότα, καρμικές δυσκολίες, όταν τις ξεπεράσεις, καρμικά και Κρόνος, ήρθαν όλα και δέσανε, θα σου δοθούν οι ευκαιρίες. Εντάξει, Υδροχός. Ο Υδροχός έρχεται λοιπόν με τον αριθμό 11. Ο αριθμός 11 σημαίνει αγγελιαφόρος του φωτός. Αριθμός 11 σημαίνει επίσης φως, φωτίζω, πολύ φως, πολύ αγάπη. Αλλά βοηθάω και ανθρώπους. Άρα το αλχημικό σου κομμάτι είναι το φως. Εντάξει. Από τις κάρτες του Ιερού Ταξιδευτή έχει να βγει εδώ και να σου πει ότι σε περιμένουν όμορφες περιπέτειες. Αλλά ξέρεις κάτι, αυτή η ζωή θέλει και ρίσκο. Ναι, θέλει ρίσκο. Θέλει ρίσκο, θέλει να πας μπροστά, θέλει να δεχτείς την περιπέτεια της ζωής. Την αποδέχεσαι ή όχι? Δέχεσαι την περιπέτεια ή... Και η ζωή να έχει περιπέτεια, αλλά έχεις να μοιράσεις το φως σου και σε άλλους ανθρώπους. Φως. Και η κάρτα εδώ που βγαίνει είναι το 7 κούπα. Ευλογίες. Και εδώ έχουμε Σκορπιό. Λοιπόν, 7 κούπα από τις πιο περίεργες κάρτες. Έχει διάφορα νοήματα. Και περίεργα νοήματα. Αλλά με πολύ μεγάλη βαθύτητα.
Το 7 για μένα πάντα σημαίνει ευλογία. Το 7 για μένα πάντα σημαίνει 7 γενναίες πίσω έχει κληρονομήσει κάποιο χάρισμα. Δεν είναι τυχαίο, που σημαίνει και το ρίσκο και ο αριθμός 11 καρμικά είναι καρμικός και αυτός ο αριθμός, κατά κάποιο τρόπο δεν είναι τυχαίος. Το 7 κούπα σημαίνει προσέχω τι θέλω να πετύχω. Επίσης προσέχω τι μου υπόσχονται. Αν βρεις ανθρώπους ή καταστάσεις που σου υπόσχονται, εδώ είναι φανταστικά ή δεν ξέρω τι, κράτα μικρό καλάθι. Το 7 κούπα όμως σημαίνει, ξέρεις κάτι, σημαίνει, περίμενε, ένα λεπτό, στέκομαι, περιμένω και προσπαθώ να καταλάβω την πραγματικότητα. Άρα η αλχημική σου διάσταση εδώ είναι η πραγματική αντίληψη της πραγματικότητας. Εντάξει, αυτή η πύλη λοιπόν σου δίνει ποια είναι η πραγματικότητα, ποια είναι η αλήθεια βασικά. Έργα το άλλο, σου λέει σ' αγαπάω, λέω τώρα κάτι απλό, α, σ' αγαπάω. Περίμενε, περίμενε. Μου λες αλήθεια. Κάνα βήμα πίσω. Έχω ερωτήσεις να κάνω. Πώς το είπες. Τι σημαίνει αυτό για την καρδιά σου. Και τα λοιπά. Δηλαδή θέλω να πω πώς όλο αυτό δομείται. Ήχθεις με τον αριθμό 7. Είναι η στιγμή, η αλχημική σου στιγμή αγαπημένε μου. Ήχθεις. Για προσωπική ανάπτυξη. Εδώ ο αριθμός 7 είναι ένας ιερός αριθμός. Φυσικά και έχει σύνδεση με την ιερή πνευματικότητα, την ανάπτυξη, την ευλογία, την πίστη, τη θρησκεία, το πιστεύω. Εντάξει, πιστεύω δηλαδή στον Χριστό, πιστεύω εκεί, πιστεύω στον Άγιό μου, πιστεύω στο Θεό μου. Αλλά είναι στιγμή και πόσο ακριβώς, διότι και η χθής είναι ένα ζώδιο πάρα πολύ πνευματικό. Η κάρτα λοιπόν του ταξιδευτή, του ιερού ταξιδευτή, είναι ότι, όπα, έχεις έρθει να ξεπεράσεις εμπόδια, μπορείς να ξεπεράσεις οτιδήποτε. Με πίστη ξεπερνάς οτιδήποτε. Με αυτή την εσωτερική δύναμη, αυτή την εσωτερική πίστη, μπορείς πραγματικά να ξεπεράσεις οτιδήποτε. Ξέρετε κάτι. Δεν είναι, πάμε τώρα λίγο σε μια ηχθείο κατάσταση, λίγο να προσεγγίσουμε μια πραγματικότητα. Δεν είναι, ρε παιδιά, συγκλονιστικό, θα σας πω κάτι. Μετά τον Ιησού, τον Χριστό, υπήρχαν κι άλλοι με το αντίστοιχο όνομα, οι οποίοι κάνανε επαναστάσεις και κάνανε και ψιλοπολέμους. Ψιλοαπελευθερώσαν κάποιες πόλεις, αυτά ακουστήκανε, το ξέρετε εσείς αυτό, δεν ακουστήκαν. Το γεγονός ότι το όνομα Χριστός παραμένει ζωντανό επί χιλιάδες χρόνια, η ενέργειά του σημαίνει ότι κάτι σημαίνει. Πάμε σε κάτι άλλο. Εδώ υπάρχει το εξής. Δεν συναντήσαμε εμείς τον Χριστό με την έννοια. Δεν ήμασταν εκεί, δεν ήμασταν παρόντες, δεν τον ζήσαμε. Και για μας τον ζούμε μέσα μόνο από κάποιες καταγραφές, βιβλία. Και όμως μέσα μας, σαν να χτίζεται, δεν ξέρω αν συμβαίνει σε όλους, σαν να χτίζεται αυτή η αγάπη προς κάτι, ένα θεϊκό άνθρωπο, τον οποίο δεν τον γνωρίσαμε ποτέ. Δεν τον ζήσαμε. Δεν είναι συγκλονιστικό. Αυτό ήθελα να πω με την έννοια του ηχθή, με την ενέργεια του ηχθή. Ότι αγαπάμε πολλές φορές κάτι το οποίο δεν το έχουμε γνωρίσει, δεν το έχουμε αγγίξει, δεν το έχουμε αγκαλιάσει. Κι όμως δημιουργείται αγάπη. Πόσο ανθρώπινο και πόσο θεϊκό ταυτόχρονα. Να κάτι τρελά αλχημικό, διότι για σένα ηχθή μου και άντρα και γυναίκα. Είναι το εξής, ότι αυτή η πίστη σου ξεπερνάει κάθε εμπόδιο. Η πίστη κουνάει με τα κοινή βουνά που έλεγε. Και η επόμενη κάρτα είναι ένας ακόλουθος πεντάκτημα. Πάμε τώρα εδώ. Μια πολύ ωραία ενέργεια, πολύ ωραία κάρτα που είναι της προσφοράς. Κάτι σου προσφέρει εδώ πέρα. Αυτή η πύλη κάτι σου προσφέρει. Έχει τον αριθμό 2. Προσφέρω στον σύντροφό μου, προσφέρω στην εργασία μου, προσφέρω σε ένα συνεργάτη. Προσφέρω κάτι χειροπιαστό όμως. Το άλλο που σου λέει ότι κοίταξε να δεις, συγκεντρώσου πολύ στους στόχους σου και θα διαπιστώσεις ότι μπορεί να έχεις πολύ μεγάλη επιτυχία. Αλχημικά η επιτυχία είναι πάρα πολύ δυνατή. Εδώ συνδέεται, μάλλον συντονίζεται πολύ όμορφα με αυτή την πύλη
και σου μιλάει για νέες ιδέες, για ευκαιρίες. Συντονίσου λοιπόν με αυτή την όμορφη ενέργεια των ευκαιριών, των αλχημικών κιόλας ευκαιριών, οι οποίες έρχονται με έναν πρακτικό, πραγματικό τρόπο. Θα σου προτείνω να δεις την προηγούμενη ανάλυση μου, το πολύ δυνατό τσιγκάνικο ρίξιμο, συγγνώμη, για το μέλλον σου με τσιγκάνικες κάρτες. Έχει πάει πάρα πολύ καλά. Και θα σου έλεγα δες και το μεγάλη αποκάλυψη, πολύ δυνατό άνοιγμα ταρό. Δες τα. Αν τα έχεις δει, ξαναδες τα. Αυτά και τα λέμε.